1920, ο μεγάλος αριθμός προσφύγων επικίστηκε στην Καβάλα. Οι άθλιες συνθήκες που εργαζόταν κυρίως οι πρόσφυγες δημιούργησαν τις κατάλληλες συνθήκες για τη ραγδαία εξάπλωση της φυματίωσης. Οι άνθρωποι που είχαν χτυπηθεί από την ασθένεια ήταν τόσοι πολλοί που πέθαναν αβοήθητοι στους δρόμους της πόλης. Έτσι και δημιουργήθηκε η ανάγκη για ένα νοσοκομείο, στην αρχή με 20 κλίνες και στη συνέχεια ο αριθμός τους έφτασε τις 200. Το σανατόριο λειτουργήσε σαν νοσοκομείο για φυματικούς ως το 1983 και έκτοτε ως γενικό νοσοκομείο μέχρι το 2009 που και εγκαταλείφθηκε. Αυτοί οι τόποι μεταφέρουν μια συναισθηματική βαρύτητα, σαν να κρατούν τις μνήμες και τον πόνο των ανθρώπων που είχαν περάσει από εκεί. Στον αχανή χρόνο, η παλιά εποχή συγχωνεύεται με το παρόν και οι φωνές των νεκρών εξακολουθούν να αντιχούν στον αέρα. Και ακριβώς αυτό θα πάμε να ανακαλύψουμε αμέσως τώρα. Βλέπουμε το πρώτο εμπόδιο μας σε αυτή την περιπέτεια. Έχει τίτλο. Ναι. Θεραπευτήριο. Έχει, δεν περνάει. Περνάει. Ξεχάσει αυτό γιατί πρώτη φορά είναι. Άνοιξε δρόμο. Έλα, θα τανκάρω. Άνοιξε, άνοιξε. Πνευματικά φυτά. Τι έχουμε εδώ? Εννοείται πως ο σατανάς είναι εδώ. Τι είναι 5α. Ο διάολος. Τι είναι αυτό, αίμα. Αυτό πριν δεν ήταν, τώρα εμφανίστηκε. Τρελά αίματα. Μόνο του γράφει. Που κι άλλους κάτι. Κάτσε. Κάντο έτσι αυτό. Για να έχει λίγο πολύ. Ένα περίεργο συναίσθημα ότι σαν να έχω ξανάρθει νιώθω, ρε φίλε. Τι φάση, πότε πεταμένα πράγματα. Τι είναι? Πεταμένα. Καρδιο τέτοιες. Εξετάσεις. Ακούτε. Τι είναι? Τι είναι? Τι? Δεν τα ακούτε. Υπόκοφο ήχο. Όχι, δεν ακούω τίποτα. Υπόκοφο είπες. Για σένα τα λάβα. Μάγκα, τι είναι όλα. Υπέρηχος. Εγκεφαλογράφημα. Τι είναι αυτό? Υπέρηχος. Υπέρηχος είναι όντως. Ναι. Για παιδί. Δεν ξέρω, ρε, απλώς υπέρηχος. Μπορείς να καταλάβεις άμα αυτό είναι Να καταλάβω. παιδάκι. Ως εδώ μετά διάολος. Άρα το διαόλια μας κερδισμένο. Και όποιος μπήκε εδώ δεν ξαναγύρισε. Μπες μέσα άμα τολμάς. Φιλαράκι δεν ξέρω το τολμάω. Φίλε εδώ. Άνοιξε, πάνω στο... Στρώμα διαόλου. Εδώ κοιμάται. Εντάξει. Χάπια έχει ρε φίλε εδώ. Χάπια κόκο μαύρο. Τώρα θα την πάω. Τσεκάρετε εδώ σκάλα. Μπάγκι, ακολούθα σημάδι. Και εδώ έχει. Ως εδώ. Όντως. Κάνω αυτοκόλλητο. Παραβλέπουμε τις πινακίδες που λένε να μην συνεχίσουμε γιατί παίζουν διαόλια. Διότι είμαστε ατρόμητοι. Παραλίγο. Παίξε λίγο εδώ πέρα, αυτό τι είναι, ρε. Ιου. Καπότε. Ναι. Τι έχει μέσα. Αιώνων. Τι να έχει. Κάτσε λίγο. Φίλε, έχει λιώσει. Είναι αρχαία σπέρματα αυτά. Αυτό τι φάση. Έρχονταν μια σκάλα, ξέρω εγώ, σε αυτό το σημείο μόνο. Δεν έχει κάπου να πας. Κάτσε, μήπως θα μείνουν πίσω, μήπως γκρεμίζουν τη σκάλα και δεν μπορείς να Και εκεί είναι χτισμένο το παράθυρο. Δες. Εδώ. Γεια. Λοιπόν, έχουμε πάρει EMF. Ξεκολλάτε. Κάντε λίγο άκρη. Ανάβει όντως. Δεν το βλέπεις. Τώρα δεν ανάβει. Τώρα μάλλον δεν ανάβει. Ξεκόλλα. Τρελό. Μαλάκα πέρασε. Τρελό αυτό. Και εδώ βαρούσε πολύ. Πολύ. Λοιπόν, παίζει φάντασμα. Πρέπει να γίνει σιγά. Παίζει φάντασμα. Μου σου κάτσει πιο αργά, ρε. Τι πιο αργά μου θα δω το πια. Κοίταξε, Εδώ πριν βαρούσε, εδώ πριν είχε πνεύμα. Κάτσε πώς έφυγε από τη σκάλα, η μόνη δίδος. Που χτύπησε. Η μόνη δίδος θα πήγαινε από εδώ. Λες να περιμένεις τη σκάλα. Παπαδά, τράβα σκάλα. Όχι ρε φίλε, δεν το είδα. Άναψε ρε πολύ. Όντως. Κόκκινο έφτασε. Ούτε με τα μάτια του είδες. Άντε με την Δεν το κάμερα. είδα καθόλου εγώ. Έχουν γίνει αναβαθμίσεις στο κανάλι. Έχουμε πάρει EMF. Να το.
Και τώρα το ξέχασα εγώ την γαμμένη αλήθεια. Και βάρεσα και δεν το έγραψα. Λοιπόν, πάμε, μπορεί να σου πει άλλο. Ας το ανοιχτό άμα θέλεις και κοίταζε. Πάντως περίεργη φάση εδώ που υπάρχει ένα δωμάτιο. Ας το ανοιχτό παπαδά, σίγουρα από τη σκάλα θα κατέβει και το πνεύμα. Τι είναι αυτά τα ζάνια. Κατελογικό. Ούψ και Δεν έχει πάρα πολλά δείγμα. τέτοια χάπια. Περίντον πριλ. Βλέπεις τη γραφή εδώ πέρα. Μάγες πόρτα. Ναι. Είχε και άλλα Τζάο. χάπια πίσω. Πολλά. Πώς. Σιγά και τη βρήκες. Sorry φιλαράκι που έχεσες. Όπα ρε. Πήγε η καρδιά μου στην πουλουρή. Έπιασε. Μήπως το καλώδια πιάνει τώρα. Δεν έχει ρεύμα. Δεν έχουμε ρεύμα. Να το Να το βαράει. Ξεκόλα, μαλάκι, είναι εδώ το πνεύμα. Να το δω είναι. Τι βαράει εδώ. Χαλάκα. Μαλάκα, όντως βαράει. Ανατρίχιασα λίγο. Εγώ μπρο. Και εγώ η αλήθεια είναι. Εδώ Ω, τα σκατά βαράει. τα σκατά βαράει, λες. Ηλεκτρομαγνητικά σκατά. Χαλάκα. Έλα, εμείς Εδώ βαράει παντού ρε. Να το, εδώ είναι. Εδώ. Ω, μα. Τι θα κάνουμε, το πιάσουμε. Δεν ξέρω. Το πιάσουμε το καλό έτσι. Μπρος την πέφτει. Μαλάκα, βάρεσε τέρμα το. Αυτός ο διάδρομος φαίνεται πολύ creepy. Έχει ένα σταυρό εκεί. Το βλέπεις. Πού ρε μάλλον. Να το εκεί. Εκεί κάτω, στην πόρτα. 666, τι άλλο να πω πια. Τι είπες. Ακούς. Ναι. Ελπίζω να μην είναι γύφτηκε να κλέβω. Από πάνω ακούστηκε. Πάμε να δούμε. Εννοείται, όσο πιο βαθιά στα έγκατα. Τίποτα εδώ μέσα, άδειο. Εσύ. Δεν είχε ένα βουητό. Ναι. Έλα εδώ παπαδά λίγο με το EMF. Έφτασα φιλέ. Το άκουσα το βουητό. expert. Πάνε εκεί μέσα, πάμε μέσα. Τίποτα. Απολύτως. Όχι, δεν είναι να βγει, είναι πάσιμο. Τι νομίζετε, θα κάτσει να το ακούσουμε τι κάνει εδώ. Ρε, ακούγονταν ένα βουητό. Πάει κάπου. Ωπα ρε μαλάκα, με τρόμαξες. Ξεκόλα ρε. Με τρόμαξες. Γάμισε αυτό. Τίποτα φίλε. Τίποτα. Αγόρι μου σε βαργαγεννήθηκες. Κλείς την πόρτα να μην πει κανένα. Ξέρεις τι είχα ακούσει. Δεν ξέρω αν ισχύει, πρέπει να το τσεκάρουμε. Ότι κάτω, κάπου στο υπόγειο, ήταν νεκροτομείο. Που πολύ πιθανό γιατί ήταν και νοσοκομείο κάποια στιγμή. Άρα, πάμε κάτω. Ναι, λοιπόν, Oh, fuck. Δεν εννοώ. πάμε κάτω. 666 και στα Πάμε κάτω, γυρίζουμε το χώρο. Σε να μιλάω. Τα Γυρίζουμε το 666. χώρο, ανεβαίνουμε και πηγαίνουμε από την άλλη μεριά. Ισογείου και μετά πηγαίνουμε στον επάνω. Το πλάνο σου μετράει τέλεια. Φύγαμε. Ποιο είναι το τέλος? Είναι ο τείχος. Το τέλος μας. Μην κοιτάξεις καθρέφτη, μην κοιτάξεις καθρέφτη με την κάμερα. Μ' αγγιπλίζει. Έχει βάλει την κάμερα να κοιτάξει. Για πάνω εδώ αριστερά. Κάνει κάτι περίεργο σου πω. Από εδώ ακούστηκε κάτι. Άκουσα φωνή όντως, μόλις πήγες. Από εδώ ακούστηκε κάτι. Φέρνει το φαγό. Από εδώ. Μην κάνεις μαλακίες ρε. Εγώ από εδώ άκουσα κάτι. Μπες ρε. Πίσω άκουσα. Δεν πάω, θες να πας. Έλα πάμε, έλα πάμε. Λοιπόν, ξέρω εγώ. 9 μιλιμέτρα. Μήπως φώναξε εκείνο εκεί. Μπάγκι, Τι είδες? βρήκα ένα ψυγείο εδώ. Δεν έχεις ψυγείο. Αυτό είναι νεκροτομείο. Νεκρό το μίξ. Φρούτα και λαχανικά γράφεται. Τι ήταν τα μαγειρία εδώ αντί για το νεκροτομείο. Δεν ξέρω, ρε φίλε, σαν ψυγείο μου φαίνεται εμένα αυτό. Θα ανοίξουμε να δούμε, να το κάνουμε ένα Ποτέ μαγειρεμένα φαγητά. Μακάρι να έχει να φάμε. Άνοιξε. Να το πιάνει λίγο. Μπήκε μέσα. Για άνοιξε. Εντάξει, είναι τελείως ψυγείο όμως. Θανατηφόρα αέρια έχει σίγουρα αυτή η λάμπα εδώ. Τώρα θα πετάξει. Για πιάσε. Ακάρ πέσει μαλάκα. Ναι, θα τη ρίξω εκεί. Τι να πω. Το είχε για μέσα. Κάτσε να πετύχω κάτι, να βάλουμε κάτι στόχο για να το πετύχω.
Τι να βάλουμε. Λίγο μακριά μου. Εκείνο εκεί το τέτοιο. Το σίδερο εκείνο. Μαλάκα, τι λάμπα είναι αυτή, δεν έσκασε. Τι έφερε. Τέρμα, φιλάσαι, ρε μαλάκα. Ψάξεις να πάμε κανένα τηλέφωνο από εδώ από αυτά. Ναι. Σολομός. Καρας. Καλότυχος. Πες ένα νούμερο από εκεί, πες ένα νούμερο. 2-10 ή κινητό βασικά. Κινητό. 6-9-44. Ξεκόλλα αυτό το κουλά. Ακούγεται στο... Καλότυχος λέγεται. Καλότυχος λέγεται. Ναι, λέγεται. Γεια σου, καλότυχε. Έλα, γεια σου. Ποιος είσαι? Ο Κώστας είμαι. Ο Κώστας. Ναι, αυτός για την τέντα που σου είχα πει. Για την τέντα. Ναι, ρε, δεν με θυμάσαι. Εκεί στο καφενείο του τέτοιου, πώς το λέγανε, εκεί στην πλατεία που είναι. Ναι. Που σου είχα πει για την τέντα, ότι χρειάζεται κάποιος να τη ρυθμίσει και μου είχες πει ότι ξέρεις κάποιον. Δεν μου έρχεται τώρα κάτι στο μυαλό μου. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, καλά, εντάξει, με δουλεύεις τώρα. Αφού είχαμε συμφωνήσει, μου λες και είμαι και καλότυχος και θα σου κάτσει καλός μάστορας. Έλα, φιλέ. Θα σε πάρω μετά, θα σε πάρω. Έλα, Γεια, γεια. Ποιος είναι? Δεν έπρεπε να το πεις για το σανατόριο. Σανατόριο σε 10 λεπτά. Σανατόριο σε 10 λεπτά που είστε. Λοιπόν, για πες το μου λίγο. 2-10. Κάτσε μισό λεπτό. Όχι ρε, πάλι τον ίδιο. Σταθερό. Στο σπίτι όμως. Έλα ρε, μαλακία είναι αυτό. Σιγά ρε. Θα ψάχνετε μετά και μη σε βρούνε κιόλας. Να το σβήσω μετά, να μην ξαναπάει κανένα άλλος. Για πες. 2-10. Βάλε μου γράφω. Κατευθείαν χτυπάει κιόλας. Αθήνα. Κοντά στο μικρόφωνο βάλω. Ορίστε. Καλησπέρα. Καλότυχος. Ναι. Τι έκανες στο σανατόριο? Ορίστε. Στο σανατόριο τι έκανες? Τι θέλετε? Εσείς τι θέλετε? Έλεος. Καημένη η θεία μάνα. Η μάνα του παίζει να ήταν. Θα το πάρει η γυναίκα του πάνω. Έχει κι άλλο μόρφο μετά. Σε όλα θα πάμε. Α, έχει και από πάνω όροφο. Έτσι φαίνεται. Οκ. Μαλάκα. Δεν είναι φάση. Λοιπόν, έχω κλείσει ραντεβού 9-12 του. Σαν φωτίζει λίγο τώρα. Είναι αυτά. Από το φακό κάπου ένα Πώς τους ανάκλαση. φυσάει. Ναι, να το και εδώ και στην κάμερα φαίνεται. Αέρας είναι αυτός τώρα. Πώς είναι κανένα αεροπλάνο. Σαν αεροπλάνο ακούγεται, δεν μπορεί να ακούγεται αέρας. Δεν θέλω να πιστέψω Θα το πάμε πάνω ή θα πάμε εδώ τώρα. Όχι ακόμα πάνω, ρε. Όχι, τι είναι αυτό για εμάς. Πες. Τι λες ρε. Μαλάκα, αυτό είναι αίμα. Και πες να είναι και φασί. Αυτό είναι αίμα. Και είναι και σχετικά φρέσκο. Από κάποιον που έσπασε. Δέτε εδώ. Φίλε, αυτό είναι αίμα. Όχι, όντως είναι από κάποιον που έσπασε κάτι στα γυαλιά εδώ. Εκείνη η πετσέτα για Και εδώ πάνω. Ναι, και η πετσέτα έχει, άμα βλέπεις. Ναι, και εδώ πάνω στο παράθυρο. Καλά σφάχτηκε αυτός. Αλλά τι είναι αυτό. Πραγματικά τι είναι αυτό? Ναι, μην το κουμπάς ρε. Μαλάκα. Όχι, εντάξει. Ούτε Στερνό είναι πάντως, ξεραμένο. Ουχ. Τώρα μόλις τη γεμίνα Φίλε, ξεχάσω. πολύ αίμα είναι αυτό, δεν είναι λίγο. Για άλλα εδώ πέρα να δούμε. Κάπου θα βρούμε και το κόμμα. Δες. Εδώ μέσα μπαίνει, εδώ μέσα μπαίνει. Για φαξί λίγο, φαξί λίγο. Μπες παπατά, εδώ μέσα έχει μπει αυτός. Όχι. Όχι. Δεν ξέρω πού να πάει. Έχει μέσα στα αξιματιές. Υπάρχουν ίχνη. Μπείτε λίγο μία. Μην είμαστε εμείς απ' έξω. Βλέπεις εκεί πέρα που έχει μια ζακέτα κρεμασμένη. Ζακέτα. Εγώ λοιπόν. Πάμε να ψάξουμε τις τσέπες της ζακέτας. Εδώ έχει πολλά ρούχα. Τι είναι. Μην το κάνεις με το μετά. Νόμιζα με το IMF το κάνεις. Θα συγχωρώ να το πιάσω μετά. Θες λίγο στο μπαλκόνι, ρε. Λες να είναι κάποιος εδώ. Sleeping bag δεν είναι αυτό. Ναι. Και κονσέρβα και εδώ. Σε αυτά τα κτίρια που έχουν πολλά δωμάτια και ενιαία μπαλκόνια. Τι να στείλει. Τι είναι? Να στείλει. Όχι ρε, αν είναι κάποιος μπορεί να βγει από ένα δωμάτιο να πάει στο μπαλκόνι να πάει αλλού. Και Τι να λες? το καταλάβουμε. Στο διάλογο. Έλα λίγο εδώ, ρε. Εδώ ήρθαμε, ρε μάλλον. Όχι, δεν ήρθαμε εδώ. Τι όχι, εδώ δεν είναι ζακέτα που είδαμε πριν. Όχι. Τι είναι αυτό, το είδα απ' έξω τυχαίο μηχάνημα.
βάση. Από εκεί. Χαλάρωσε, χαλάρωσε. Τζόνις. Ναι. Αγιά μίσου ρε. Πω ρε μαλάκα, από εκεί πήγε. Πού ήσουνα? Εδώ πίσω. Από εκεί. Από εκεί δεν ήμουν, σίγουρα. Αντίλαλο έκανε, πάνε και άραξε. Τι έκανες κάτι, πάτησες κάπου? Εγώ. Ακούστηκε από εκεί κάτι. Από εκεί πέρα. Εγώ από εκεί ήρθα. Από πού είσαι στο δωμάτιο εκείνο? Όχι, ακούστηκε σαν να κούνησες ξύλο. Α, πάτησε και σε μια πόρτα. Έλα να δεις εκεί τι έχει πάνω σε έναν καθρέφτη. Πάνε εκεί που είναι η πόρτα ρηγμένη, τη βλέπεις. Α, εδώ. Εδώ λες. Τώρα όντως κάτι ακούστηκε από πίσω. Ρε μαλάκα, σου λέω, εγώ από εκεί το άκουσα. Κάνε ρε ησυχία ρε. Εντάξει, θα πάμε προς εκεί σε λίγο, έτσι κι αλλιώς. Θα πάμε προς τα εκεί. Ή θα έρθει αυτό σε εμάς. Κάτι δίπλα μου, μου αράζει. Έρχεται. Η μούρα. Ακάρ, φύγε από εκεί λίγο ρε πλόγο. Μαν, πού να πάω. Συνεχίζουμε. Γεια σας. Είσαι χαζό. Ρε, να κάνεις φασαρία μπάγκελ. Είσαι φασαριόζος τι. Πάμε πάλι στα αίματα. Τι ακούγεται, θα πάμε πάνω. Πάμε προς τα εκεί, δεν πήγαμε προς τα εκεί. Δεν πήγαμε στο εκεί. Αυτό δεν στο αίμα στρίψαμε. Φίλε, εγώ από αυτό το δωμάτιο εδώ. Κάτι μου κάνει. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να πάρουμε δείγμα από αυτό το αίμα. Μήπως ήταν του καλότυχου. Μήπως μας μιλούσε φάντασμα. Εγώ τι γράφει εκεί πέρα. Κατά. Τι λέει. Δεν βλέπω. Καταπιώ Λάιζερ. Θα σε καταπιώ με το καταπιώ Λάιζερ. Ο Θήτης το έγραψε αυτό. Θα σε καταπιολίσω. Εκεί πώς το γράψανε? Λογικά όταν υπήρχε σκεπή ανέβηκαν. Εγώ πιστεύω ένας πολύ ψηλός άνθρωπος το έγραψε. Ένας γίγαντας. Τι λες. Μαλάκα, τι ήταν αυτό? Έλα, ξεκόλα τώρα, μην κάνεις έτσι απότομα. Όντως ακούστηκε κάτι. Ναι, ρε. Εγώ στο είπα ρε φίλε, από εκεί ακούγεται. Πάμε. Από εκεί ακούγεται. Πάνω δεν έχει τίποτα. Πού θα πάω, ρε φίλε, το γάμισα τώρα. Τώρα σε ξεκόλλιασε. Ναι, ρε. Εδώ μέσα. Δεν ξέρω, πάντως. Κάτσε να ρίξω το φως, ρε μαλάκα. Σε ένα από αυτά τα δωμάτια ακούστηκε. Μα δεν γίνεται. Ακούγονταν ακριβώς από μπροστά μας όταν ήμασταν με την Έρικα εκεί πέρα. Ο άλλος ήταν πίσω. Ότι κάτι ακούγονταν, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα το τι. Το μάθετε στη συνέχεια. Πάντως υπάρχει θεωρία συνωμοσίας που Εδώ. πιστεύουν ότι υπήρξαν γίγαντες. Πολύ λεπτή και με καμπούρα. Όχι, πολύ ψηλοί και έχουν βρει τεράστια βιβλία. Είναι πολύ ψηλή και λεπτή όμως. Έτσι σε ξυλάγκουρα φάση. Όχι σε ξελάγκουρα, κανονική. Τους έχω δει. Δεν είναι η ίδια θεωρία τώρα. Για και περιέγραψε τους. Είναι ρε φίλε, σώματος. μακριά μαλλιά, πέφτουν και στα μάτια μπροστά σου, δεν βλέπεις το βλέμμα τους, Ναι. τη μάπα τους. Και είναι έτσι, τα χέρια κάτω και συνήθως όντως έχουν σπρέι και βάφουν, σου λέω εκεί πέρα. Εδώ που έχει και το χ. Τι έχει εδώ, Το χ. κλωτσαρίκα. Καλό είναι να κάνεις από πίσω και το. Αυτό πεντακάθαρα παίρνει το δωμάτιο. Καλά, πεντακάθαρο δεν είναι, αλλά Η τύχη του ενώ φαίνεται πολύ έτσι προσεγμένη. Πολύ προσεγμένη η τύχη. Εντάξει, δεν μου έχει. Αχά, ωραίο γράφτη. Ποιο το σόκι. Α, αυτό εδώ. Ένα μισό κεφάλι. Σαβρίδια, σαβρίδια. Σατανάδες. Αυτό είναι καλή τύχη. Σαβουλές. Καλότυχος. Οχ. Να το πως συνδυάζεται όλο. Σαβράνθρωπος. Έρικα πες. Έρικα, Είναι ο καλότυχος αυράνθρωπος. μόνο εσύ ξέρεις και καλύτερα θα ήταν να μιλήσεις τώρα. Λαράκι, εδώ έχεις καλές. Για να δούμε. Εδώ, χειριστής EMF. Γκριν, πράσινα. Λοιπόν, μετά από εδώ θα σου δώσω δίπλωμα. Χειριστής. Δίπλωμα χειριστή EMF. Μετά θέλω να πάρουμε και για χρυσό όμως. Να έχω δει, θα πηγαίνουμε έτσι. Μέσα. Και λογικά για χρυσό θα χτυπάει ένα. Στο επόμενο βίντεο θα σου φέρω και αυτό που μετράει τις θερμοκρασίες, το λέιζερ. Μαλάκα τώρα εντάξει, αυτό τι ήταν. Έκλεισε πόρτα τώρα σίγουρα. Δεν ξέρω όμως. Όχι, αυτό τράνταγμα ήταν. Ακούστηκε κουτούκ. Έκλεισε πόρτα. Από κάτω ή που πάνω. Από κάτω. Και εμένα που Από κάτω. Εγώ θες κάτι κατάλαβα, σαν να χοροπήδηξε κάποιος. Όχι, όχι. Ναι, Στο τράνταγμα, ένα κουτούκ. εγώ νόμιζα τέτοιο. Μαλάκα, να ξέρεις, κάτω
Κάποιος είναι. Κάτι παίζει κάτω. Και είναι πόσο, γιατί πώς μας ξεφεύγει δηλαδή συνέχεια. Μπορεί να θέλει να μας τρομάξει. Μπορεί να θέλει να κρύβεται. Εντάξει, να γαμίσουμε. Τώρα τα πάνω και τα πρίχιασα κιόλας. Φύγαμε, μακάρι. Πάμε να φύγουμε. 36 μπαταρία εδώ. Πάμε. Να φύγουμε γενικά. Κλειστές πόρτες πρέπει να βλέπουμε, γιατί πόρτα έκλεισε τώρα. Ναι, εκεί πέρα μέσα έχει κλείσει. Εδώ έχει 2 κλειστές. Τι εννοείς? Εννοεί, ξέρεις, Ναι, αυτό λέω. Φίλε, αν κοίτας δυνατά, δεν τις ανοίγεις έτσι. Όντως καμία πόρτα δεν είναι κλειστή, οπότε. Ναι, φίλε, είναι όλες ανοιχτές έτσι. Μόνο αυτή ήταν κλειστή. Έτσι ακούστηκε. Ναι, έτσι. Αυτό το μπαμ. Και το θέμα, Άρα ξέρεις τι το είναι. θέμα είναι ότι δεν φυσάει. Ξέρεις τι, δεν χτύπησε πόρτα, δεν έκλεισε, άνοιξε πόρτα. Ακούστηκε το χερούλι στον τοίχο. Και ακούμπησε πίσω. Ναι, ακούστηκε το χερούλι στον τοίχο. Γι' αυτό αυτό το τράνταγμα. Αυτό το πράγμα ακούστηκε. Έτσι. Έτσι ακούστηκε. Ήταν ακριβώς ο ίδιος ήχος πάλι. Ναι, καλά, κορόιδευε. Τι γράφει? είναι αυτό? Αλκονόξ. Έχει μέσα. detergent, καθαριστικό Έχει είναι. μέσα, έχει μέσα. Καθαριστικό είναι, ρε. Γεμάτο. Πέρα το παράθυρο. Λες. Δεν φαίνεται κάτω όμως, ρε, μα τι τραβάς τώρα. Πώς να το δεις. Το γάλακα. Ναι, ωραία, ποια πόρτα έκλεισε, πες μου. Ποια πόρτα είναι? Από εκεί έκλεισε. Τρελαίνεται αυτό, ρε. Τρόμαξα ρε μαλάκα. Sorry, αλλά δεν. Ξεκόλαβα. Τι ρε, τι κάνεις? Sorry. Μπορεί να τα... Μαλάκα. Α, όχι, ρε. Σε περίεργη φάση για να φωνάζεις έτσι, θα πάθουμε καρδιά. Οπ, συνάδελφε εξερευνητή. Τι έχουμε? Έχει κάτι ενδιαφέρον. Κάτι κρεβάτι. Φορεία, ξέρω εγώ. Τζόνις, ο εξερευνητής. Τόση ώρα. Και κάτι κουράδες έχει. έχει. Δεν βρήκαμε κανένα πτώμα τίποτα. Δηλαδή και με βρίσκαμε πτώμα. Είχαμε θέμα με τη δίωξη. Εσείς κάνατε. Εσείς το κάνατε. Όχι. Εδώ έκλεισε μια πόρτα. Την είδες? Όχι, δεν είναι. Δεν ήταν. Μια φορά live δεν το έχουμε δει να κλείνει πάντως. Λέει εδώ. Πρέπει να βάλω μπιπ. Τι να βάλει? Μπιπ. Πιο πέρα θα πάμε. Γιατί πρέπει, αφού πολλοί βρίζουνε στα YouTube. Αστ, εδώ θα πάμε. Άκουσες πάλι κάτι. Μάγκης αυτό που βήτωσα. Τι? Το άκουσες. Όχι, εγώ άκουσα ένα τρέξιμο από εκεί. Από εκεί άκουσες ένα... Το άκουσες και εσύ? Ναι, το άκουσες. Κάτσε από πίσω. Τι είπα, θα πάρω. Σαν να ανεβαίνει κάποιος. Όντως. Δεν ακούω τίποτα ρε φίλε. Άκουσες σαν να ανεβαίνει κάποιος όντως. Έτσι δεν άκουσες. Δεν σφεγγάρει, Το πιάνει GoPro. Απίστευτο φεγγάρι. Τι Πες βγάζεις τις τώρα. εντυπώσεις σου. Βάζουμε φωτό. Ποιες εντυπώσεις μου ρε φιλαράκι. Πάτησα ένα καρφί. Ναι. Το πόδι μου πονάει. Μάλλον το καρφί, μέσα στο καρφί ήταν το πνεύμα. Και τώρα νιώθω ήδη το δεξί μου πόδι να έχει παραλύσει. Χρειάζεται Κάτσε να νοσοκομείο ή βάλω το γυαλί γιατί εξορκισμό. δεν βλέπω τι λέω. Νοσοκομείο ή εξορκισμό. Εξορκισμό δεν θέλω. Είδαμε από πάνω από το μπαλκόνι, τώρα που ήμασταν έξω, Πάλι κουπάνεις. ότι υπάρχει κι άλλο κτίριο δίπλα. Πάμε να δούμε και εκεί τι παίζει και από εκεί θα βγούμε έξω και θα πάμε στο αυτοκίνητο για να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Φέξε εκεί με το μπαλκόνι. Σαν βήματα ακούστηκα. Από εδώ πού ρε. Τα φύλλα της σικιά. Αλλά έχω παρανοήσει λίγο. Μου φαίνεται ότι βλέπω κάτι μέσα από το... Εντάξει, τώρα είναι το φακό, αλλά αυτά που ακούγονται είναι λίγο περίεργα, όντως. Από εδώ πάει κάτω, είμαστε σίγουροι. Ναι, ναι. Δεν έχω ιδέα.